Ματθαίου είναι μια Ελληνίδα η οποία κάνει καριέρα στην Google στο Παρίσι και είναι η Strategic Partnership Manager στο κομμάτι του travel της Google, η οποία θα μας μιλήσει για how to drive direct bookings with Google products. Πηγή, ευχαριστώ. Ναι, όπως θες. Οπότε απλά ανοίγεις αυτό εδώ και είσαι εκεί. Ωραία. Με ακούτε? Ναι. Συγγνώμη να βρω λίγο. Θα σου φορτώσουν τώρα τη δική σου παρουσίαση. Ναι. Όσο περιμένουμε, γεια σας, καλημέρα. Τέλεια. Είσαι live. Ωραία. Είμαι η Πηγή Ματθαίου, δουλεύω στην Google στο Παρίσι ως Partnership Management για το Travel. Ευχαριστώ για την παρουσία σας, ευχαριστώ την Web Hotelier για την υποδοχή και για την φιλοξενία. Σήμερα, όπως είπε και ο Γιάννης, θα μιλήσουμε για τα direct bookings και πώς μπορούμε να οδηγήσουμε τα direct bookings μέσω των προϊόντων της Google. Όπως η ατζέντα σήμερα έχει ως εξής, θα δούμε κάποια hotel insights, γιατί σίγουρα Google πρέπει να δούμε κάποια data. Και μετά θα μιλήσουμε για το Google My Business Profile, το οποίο είμαι σίγουρη ότι όλοι ξέρετε και δουλεύετε. Και μετά θα δούμε τα δύο κύρια προϊόντα μας, το Free Booking Links και τα Hotel Ads. Λοιπόν... Ξεκινώντας, θα ήθελα λίγο να μιλήσουμε για το state of travel και συγκεκριμένα για την Ελλάδα. Έχουμε κάνει μία ανάλυση σχετικά με τις αναζητήσεις των χρηστών που βλέπουμε στην Google, οι οποίες έρχονται από όλο τον κόσμο και έχει να κάνει με το Destination Greece. Εδώ πέρα βλέπουμε την αλλαγή στο growth στους τελευταίους 12 μήνες και ο λόγος για τον οποίο έχω βάλει 12 μήνες είναι, θα ήθελα να δείτε αυτό που έχω κάνει highlight εδώ, που είναι δύο μήνες προσεχής, ο Ιανουάριος και ο Φεβρουάριος, στο οποίο βλέπουμε ότι από εκεί ξεκινάει η τάση να έχει την ανωδική της πορεία. Βλέπουμε σίγουρα ένα spike, Ιανουάριο-Φεβρουάριο, και από εκεί και πέρα συνεχίζει την ανωδική πορεία που όλοι ξέρουμε σχετικά με το Destination Greece. Για την ελληνική αγορά συγκεκριμένα, τι υπάρχει από local versus global users, τι βλέπουμε στην Google από θέμα search queries. Το 59% έρχεται από global, δηλαδή έχει να κάνει με users που δεν βρίσκονται στη χώρα. Συγκεκριμένα 50% είναι από την Ευρώπη. Το υπόλοιπο 9%, όπως θα δούμε και μετά, έρχεται πάρα πολύ από την Αμερική. Και το υπόλοιπο 41%, το οποίο είναι ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό, είναι Έλληνες users που ψάχνουν για Destination Greece. Και σε αυτό βλέπουμε πάλι και στα δεξιά, βλέπουμε το ενδιαφέρον της αναζήτησης, το οποίο συνεχίζει την ανωδική του πορεία καθ' όλη τη σεζόν. Και βλέπουμε ότι υπάρχει και ένα similar pattern όλα τα χρόνια. Δεν βλέπουμε μεγάλες αποστάσεις. Πέρα από την εξαίρεση του κοροναϊού των χρονιών αυτών, το οποίο έχει επανέλθει η σεζόν και ο τουρισμός έχει επανέλθει ειδικά στην Ελλάδα σε επίπεδα προ-κοροναϊού. Όπως σας είπα πριν, εδώ μπορούμε να δούμε ποιες είναι οι χώρες οι οποίες έχουν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον στην Ελλάδα σαν προορισμό. Πρώτα είναι η Ελλάδα, γιατί έχει το μεγαλύτερο σαν ενιαία χώρα. Μετά είναι το Ηνωμένο Βασίλειο, Γερμανία, Αμερική, Πολωνία, Ολλανδία και Γαλλία. Η συγκεκριμένη ανάλυση έχει βγει με βάση το Destination Greece overall. Υπάρχουν σίγουρα διαφοροποιήσεις σε ό,τι έχει να κάνει με τα νησιά, με διαφορετικές περιοχές, τις οποίες όμως θα σας δείξω και αργότερα πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε αυτή την ανάλυση και συγκεκριμένα για την περιοχή σας, συγκεκριμένα και όλες για το ξενοδοχείο σας. Πώς μπορούμε τώρα να χρησιμοποιήσουμε τα προϊόντα της Google, τα οποία είναι διαθέσιμα, για να μπορέσουμε να πιάσουμε όλο αυτό το demand και όλο αυτό το search queries, όλο αυτό το growth το οποίο υπάρχει. Θα δούμε τρεις κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία έχει να κάνει με το Hotel Insights, το οποίο είναι η ανάλυση η οποία εγώ έβγαλα πριν. Είναι θα σας δείξω και στη συνέχεια ένα προϊόν το οποίο είναι διαθέσιμο για όλους.
Μετά θα μιλήσουμε για το Google My Business Profile και εν τέλει θα μιλήσουμε και για τα προϊόντα, το Free Booking Links και Hotel Ads, τα οποία συνεργαζόμαστε και με τη Webhotelia για αυτά. Και θα σας δείξω τα benefits και πώς μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Ξεκινώντας με το Hotel Insights, το link είναι αυτό, είναι hotelinsightswithgoogle.com. Και είναι ένα χρήσιμο tool, το οποίο είναι διαθέσιμο για όλους, στο οποίο μπορούμε να δούμε οτιδήποτε έχει να κάνει με το demand, από πού έρχεται, από πού έρχονται τα queries στην Ελλάδα και σε συγκεκριμένες περιοχές. Υπάρχουν ερωτήσεις που μπορούμε να απαντήσουμε μέσω από αυτό. Είναι, όπως βλέπετε, από πού έρχεται το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, από πού είναι οι χρήστες και επίσης υπάρχει και μια μεγάλη αποθήκη, ας πούμε, με πληροφορίες γενικά για το πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα προϊόντα. Δηλαδή, έχει και να κάνει με πληροφορίες για το website, πληροφορίες για τους guests που έρχονται και πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποια tools περαιτέρω της Google. Οπότε είναι πολύ μεγάλο το content που έχουμε σε αυτό και συνεργαζόμαστε και στην Ελλάδα με το τουρισμό πάρα πολύ και έχουμε και το Grow Tourism στην Ελλάδα, οπότε σίγουρα είναι ένα πολύ καλό μέρος να ξεκινήσετε να χρησιμοποιείτε για να μπορέσετε κι εσείς να καθοδηγήσετε τις ανάγκες σας καθ' όλη τη χρονιά. Μετά θα ήθελα να δούμε και το Google My Business Profile. Είμαι σίγουρη ότι όλοι το ξέρετε, είτε το χρησιμοποιείτε, είτε από το ξενοδοχείο σας, είτε το χρησιμοποιείτε όταν θέλετε να πάτε κάπου και να βρείτε κάποια, ας πούμε, το τηλέφωνο, τα directions κλπ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια πολύ σωστή παρουσία στο Google My Business Profile, γιατί είναι το πρώτο touch point που έχουμε στο Customer Journey στην Google. Είναι εκεί που ο χρήστης θα πάει και θα δει τις πληροφορίες, θα δει τις φωτογραφίες, θα δει το τηλέφωνο, θα δει τα directions. Έχουμε τα star reviews, έχουμε τα reviews γενικά, τα οποία είναι πολύ σημαντικό, ειδικά για το hospitality. Οπότε, επειδή είναι το πρώτο step και το πρώτο touch point, είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι πολύ καλό και να είναι συνεχώς updated. Εδώ μπορούμε να δούμε λίγο και πώς είναι το interface και στο κινητό και στο desktop, που βλέπουμε ότι εδώ πέρα όλες αυτές οι πληροφορίες γίνονται populated από το Google My Business Profile. Δηλαδή βλέπουμε πού είναι, ας πούμε ότι είναι 5-star hotel, έχει τα reviews, έχει εδώ πέρα όλους τους provider, το οποίο θα δούμε αργότερα που μπορούμε να κλείσουμε το ξενοδοχείο, έχει το τηλέφωνο κλπ. Και το ίδιο ισχύει και με το κινητό κατευθείαν και με το Maps. Άμα μπούμε κατευθείαν στο Maps, βλέπουμε ακριβώς την ίδια εικόνα. Είναι στο Google My Business Profile, εκεί που είστε ουσιαστικά εσείς είστε οι owners και μπορείτε να βάζετε πληροφορίες. Μπορούμε να βάλουμε attributes. Attributes είναι όλα αυτά τα οποία τρέχουν εδώ. Τα οποία έχει να κάνει με το free wifi, αν έχει ταράτσα, αν έχει τουαλέτες, αν έχει accessibility. Όλα αυτά τα attributes έχουμε δει ότι είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι για αν ο χρήστης, είναι ένα determining κομμάτι για αν ο χρήστης θα κλείσει σε ένα ξενοδοχείο ή σε μια επιχείρηση μέσω αυτών, αν υπάρχει ακριβής representation, το τι υπάρχει στο ξενοδοχείο. Συγκεκριμένα 29% έχουμε δει από έρευνα της Google ότι είναι πιο πιθανό να κλείσουν με ένα ξενοδοχείο αν υπάρχουν αρκετές πληροφορίες για αυτό το ξενοδοχείο. Εδώ είναι τα steps. Σας έχω βάλει και τα steps πώς μπορείτε να ξεκινήσετε αν δεν το χρησιμοποιείτε πολύ. Ουσιαστικά είναι άμα δεν έχετε κάνει sign up και μετά μπορούμε να κάνουμε manage το hotel, business hours, amenities, photos. Μπορούμε να κάνουμε engage με τους users στο review κομμάτι. Είναι σίγουρα κάτι το οποίο προτείνουμε, να είμαστε engaging στο τι υπάρχει σαν feedback και να απαντάμε. Εντάξει, νομίζω τώρα τα temporary closures θεωρώ ότι πλέον δεν είναι πολύ valid, αλλά έχει να κάνει, ας πούμε, με το αν το ξενοδοχείο είναι κλειστό για ένα συγκεκριμένο διάστημα. Μπορούμε να το ανανεώσουμε και να το επιβεβαιώσουμε εκεί. Και ένα τελευταίο κομμάτι, το οποίο είναι το Eco Attributes, το οποίο θα σας δείξω εδώ. Έχουμε φτιάξει ένα bank, ας πούμε, διάφορων
διάφορων attributes και συγκεκριμένα για το eco-friendly, γιατί βλέπουμε ότι ο αειφόρος τουρισμός ανεβαίνει πάρα πολύ. Είναι ένα μέλημα πολύ των ταξιδιωτών και κυρίως το βλέπουμε σε ταξιδιώτες οι οποίοι είναι κυρίως σε younger generations, αυτό βλέπουμε. Και είναι κάτι το οποίο, αν έχουμε κάποιες από αυτές τις πληροφορίες, δηλαδή παραδείγματος χάρη waste management ή αν χρησιμοποιούμε κάποια solar panels, οτιδήποτε έχει να κάνει με την αειφόρο ανάπτυξη, μπορούμε να το επιλέξουμε και να το βάλουμε να φαίνεται ουσιαστικά στην Google. Εδώ θα σας δείχνω ένα παράδειγμα με ένα ξενοδοχείο που το έχει κάνει αυτό. Βλέπουμε ότι είναι eco-certified. Και υπάρχουν όλα τα... Φαίνεται, είναι το Eco-Certified Badge, το οποίο εμφανίζεται πρώτο-πρώτο. Και μπορούμε να δούμε και ποια ξενοδοχεία. Μπορούμε επίσης να φιλτράρουμε και με ξενοδοχεία που έχουν να κάνουν με Eco-Friendly Badge. Οπότε είναι κάτι το οποίο οι users χρησιμοποιούν αρκετά για να μπορέσουν να αποφασίσουν ουσιαστικά σε ποιο κατάλημα θα μείνουν. Τώρα, σε επόμενο βήμα ήθελα να σας δείξω και πώς δουλεύει το Hotel Search. Δηλαδή, πώς μπορεί ένας user να βρει το ξενοδοχείο σας στα προϊόντα της Google, πώς εμφανίζεται, γιατί κλπ. Εδώ, ουσιαστικά, τα δύο κύρια placements είναι το Google Search και το Google Maps. Και στο Assistant υπάρχει, ειδικά όταν ας πούμε, χρησιμοποιούμε την Google Assistant και μπορεί να μας προτείνει και από εκεί αμέσως. Απλά σίγουρα θα δώσω λίγο έμφαση στο Google Search και στο Google Maps. Υπάρχει διαφορά, εδώ πέρα είναι από το κινητό, οπότε βλέπουμε πώς εμφανίζεται το ξενοδοχείο. Βλέπουμε ότι λέει book a room, βλέπουμε ότι υπάρχει check availability και υπάρχει ένα προκαθορισμένο itinerary, ένα συγκεκριμένο date. Αυτό μπορεί ο κάθε χρήστης να το αλλάξει και να δει αν υπάρχει διαθεσιμότητα για εκείνες τις συγκεκριμένες μέρες. Και στο Google Maps επίσης βλέπουμε και το χάρτη, δηλαδή πού βρίσκεται αυτό το ξενοδοχείο σε σχέση με τα υπόλοιπα. Εδώ το έχω κάνει zoom στο desktop ουσιαστικά, γιατί μπορούμε να δούμε λίγο όλο το οικοσύστημα και πού εμφανίζονται. Ας ξεκινήσουμε από εδώ, μάλλον, από αυτό, το οποίο δεν είναι διαφήμιση, αυτή είναι διαφήμιση. Αυτό είναι το οργανικό κομμάτι. Αυτό έρχεται με την παρουσία σας online, έχει να κάνει με το πόσο καλό είναι το website, έχει να κάνει με το πόσα clicks παίρνει και αναλόγως εμφανίζεται λίγο πιο κάτω. Από πάνω ακριβώς υπάρχουν οι διαφημίσεις. Αυτές οι διαφημίσεις είναι populated χωρίς κάποιο itinerary. Είναι μια γενική, δηλαδή είναι μια διαφήμιση, θα έλεγα, για το όνομα του ξενοδοχείου. Εδώ ξεκινάμε στα δεξιά, είναι αυτό που θα μιλήσουμε περισσότερο σήμερα, είναι το Google My Business που συζητήσαμε πριν. Από κάτω έχουμε Hotel Ads και View More Rates που θα το συζητήσουμε περαιτέρω. Εδώ, όπως βλέπετε, υπάρχει ένα προκαθορισμένο itinerary. 2 άτομα, συνήθως, και μία ημερομηνία στην οποία υπάρχει διαθεσιμότητα για το ξενοδοχείο, η οποία είναι auto-populated. Οπότε, και ο user μπορεί να αλλάξει αυτή την ημερομηνία για να ψάξει μια συγκεκριμένη ημερομηνία που τον ενδιαφέρει. Άμα κάνουμε λίγο περισσότερο zoom σε αυτό το κομμάτι, μπορούμε να δούμε όλες τις πληροφορίες από το Google My Business. Δηλαδή, βλέπουμε τις φωτογραφίες, βλέπουμε star rating και reviews, amenities που είπαμε πριν, τα attributes, δηλαδή βλέπουμε εδώ top rated pool, spa, free parking κλπ. Και εδώ πέρα, όπως σας ανέφερα, έχει να κάνει με το specific itinerary, δηλαδή μια συγκεκριμένη ημερομηνία και ένα συγκεκριμένο 2 άτομα για αυτή την ημερομηνία. Το πρώτο προϊόν το οποίο ήθελα να συζητήσουμε σήμερα είναι το Free Booking Links, το οποίο είναι ένα προϊόν, όπως θα δείτε τώρα, το οποίο εμφανίζεται εδώ, όταν πατάμε View More Rates και βλέπουμε All Options. Αυτό είναι ένα screenshot από το Google Search. Ουσιαστικά είναι ένα προϊόν το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με το feed του ξενοδοχείου, με το feed από το Booking Engine και να δείχνουμε τις διαθεσιμότητες για τα κάθε δωμάτια στους χρήστες όταν το ψάχνουν.
Ποια είναι τα προτερήματα αυτού του προϊόντος? Το πρώτο είναι ότι η Google και τα Google Search με το Google Maps και το Google Assistant δέχεται 1 δισεκατομμύριο users κάθε μήνα. Οπότε αυτός είναι ένας πάρα πολύ εύκολος και δωρεάν τρόπος για να μπορέσουμε να έχουμε εκεί τη διαθεσιμότητά μας, έτσι ώστε να χρησιμοποιήσουμε όλο αυτό το large network το οποίο έχει η Google. Και ο δεύτερος λόγος είναι να κάνουμε direct το traffic, όλο το search, το οποίο υπάρχει κατευθείαν στο website μας. Δηλαδή, στέλνουμε κατευθείαν το traffic στο website και έτσι μπορούμε να αυξήσουμε τα direct bookings που γίνονται στο website μας και στο booking engine μας. Εάν μετά θέλουμε να εμβαθύνουμε στο κομμάτι του πόσο εμφανιζόμαστε, πόσο συχνά, πού κλπ, υπάρχουν και τα hotel ads. Όπως τα free booking links, τα hotel ads είναι itinerary-based, δηλαδή έχουμε τις πληροφορίες από το website, έχουμε το πότε είναι διαθέσιμο το δωμάτιο και σε ποια τιμή και φαίνεται πάντα at the top. Βλέπουμε εδώ πέρα, εμφανίζεται πάντα στο above, από πάνω από τα free booking links και φαίνεται και όλα στο γράφει ότι είναι διαφημιζόμενο κομμάτι. Εδώ στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο βλέπουμε ότι υπάρχουν αρκετοί providers οι οποίοι διαφημίζονται στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο για το συγκεκριμένο inventory, για το συγκεκριμένο itinerary. Και εδώ βλέπουμε ότι εδώ είναι το Caesar Palace, ας πούμε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, το οποίο είναι το official website. Σημείωση, όταν είμαστε connected directly, δηλαδή με το booking engine, εμφανίζεται ότι είναι το official site. Υπάρχει πάντα αυτό το badge. Εδώ βλέπουμε πώς, σε σύγκριση στα αριστερά, πώς εμφανίζεται σε σχέση με το free booking links και ότι είναι από πάνω και μπορούμε να κάνουμε και specify και ποιο δωμάτιο είναι διαθέσιμο. Κάτι το οποίο δεν είναι διαθέσιμο στα free booking links, ενώ εδώ μπορούμε να κάνουμε συγκεκριμένα να επιλέξουμε ποιο δωμάτιο είναι διαθέσιμο σε ποια τιμή. Ποια είναι τα θετικά? Τα θετικά είναι ότι εμφανιζόμαστε πάντα πιο πάνω από τα free booking links και έχουμε ουσιαστικά πρώτη θέση στα searches. Και ένα άλλο θέμα είναι ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλο το targeting που έχει το Google Ads. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε location targeting, δηλαδή, γιατί όπως ξέρετε δεν είναι ο κάθε ταξιδιώτης ίδιος, όπως δεν είναι και ο κάθε user της Google ίδιος. Οπότε μπορούμε να κάνουμε πολύ συγκεκριμένο. Θέλουμε, ας πούμε, ταξιδιώτες από μια συγκεκριμένη χώρα για αυτή τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Μπορούμε να τα κάνουμε όλα αυτά με το Google Ads. Εδώ είναι ένα παράδειγμα το οποίο έχουμε κάνει σαν case study με την Accor, στο οποίο έχουμε δει 75% αύξηση στα bookings και 93% incremental revenue increase χρησιμοποιώντας τα Google Ads και συγκεκριμένα το location targeting. Γιατί το πρόβλημα που είχε η Accor είναι, όπως είπαμε, θέλουν να βρουν πολύ συγκεκριμένους χρήστες από πολύ συγκεκριμένα destinations και φυσικά προσέφεραν και διαφορετικές τιμές. Οπότε χρησιμοποίησαν το Google Hotel Ads και μπόρεσαν να είχαν φανταστικά αποτελέσματα και γι' αυτό και εμείς το κάναμε σε case study και σας το δείχνω σήμερα. Σε επόμενο, άλλο ένα προϊόν το οποίο χρησιμοποιούμε στο Hotel Ads και στο οικοσύστημα αυτό είναι ένα καινούριο προϊόν, το Performance Max for Travel Goals, το οποίο είναι μια καμπάνια η οποία πιάνει όλα τα κανάλια της Google. Και όλα τα κανάλια της Google εννοούμε το Search, το Maps, το YouTube, το Travel κατευθείαν. Και ο λόγος για τον οποίο το έχουμε κάνει αυτό είναι γιατί είχαμε κάνει μια ανάλυση και είδαμε ότι οι χρήστες δεν χρησιμοποιούν μόνο το Google Search για να κλείσουν τις διακοπές τους και για να ταξιδέψουν. Χρησιμοποιούν όλες τις πλατφόρμες της Google. Παραδείγματος χάρη, το 43% των ταξιδιωτών χρησιμοποιεί το YouTube για να βρει πού θα πάει, πώς θα περάσει, τι θα κάνει. Επίσης υπάρχει πάρα πολύ και στο Maps, αναμενόμενο, αλλά και στο Gmail, στο οποίο χρησιμοποιεί πάρα πολύ ο κόσμος για να βρει καινούργιες πληροφορίες. Γι' αυτό το λόγο μαζέψαμε όλες αυτές τις πλατφόρμες και τις βάλαμε σε μια καμπάνια η οποία είναι 100% αυτοματοποιημένη, που σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση. Μπορούμε δηλαδή να το χρησιμοποιήσουμε, το setup είναι ούτε 20 λεπτά και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να κάνουμε target σε όλο αυτό το οικοσύστημα.
Από έρευνες που έχουμε κάνει με τους advertisers που έχουμε αυτή τη στιγμή, βλέπουμε μία αύξηση σε 18% σε conversions, δηλαδή σε bookings, χρησιμοποιώντας την καμπάνια Performance Max for Travel Goals. Και εδώ ήθελα να σας δείξω και ένα case study που κάναμε με ένα ξενοδοχείο στην Κρήτη, το Κορίσια, το οποίο χρησιμοποίησαν, ήταν πολύ αρχή ακόμα, είχαμε χρησιμοποιήσει το Performance Max for Travel Goals και είδαμε φανταστικά αποτελέσματα. 32% σε αύξηση σε gross room revenue και 21% σε increase σε value per direct booking. Το Κορίσια στη συγκεκριμένη περίπτωση μόλις είχαν ανοίξει κάποια καινούργια ξενοδοχεία και θέλανε να βρουν έναν τρόπο να κάνουν τις διαφημίσεις τους πιο εύκολα, γιατί είχαν ένα μεγαλύτερο, το πορτοφόλιό τους ήταν αρκετά μεγαλύτερο και έτσι χρησιμοποιήσαμε το Performance Max for Travel Goals και τα αποτελέσματα ήταν πάρα πολύ καλά και βλέπουμε και εδώ από την Κορίσια το ξενοδοχείο το ίδιο ότι το feedback που πήραμε ήταν φανταστικό, οπότε γι' αυτό ήθελα κιόλας να σας το δείξω. Και με αυτά... να κάνω μια κατακλείδα εδώ. Αυτά τα οποία είδαμε σήμερα είναι αρχικά πώς μπορούμε να καταλάβουμε να την καταλάβουμε και να την αξιοποιήσουμε όλη αυτή τη ζήτηση την οποία υπάρχει. Τη σημαντικότητα του Google My Business Profile. Θα ήθελα να δώσω πολύ έμφαση σε αυτό και συγκεκριμένα να είναι συνεχώς updated. Δυστυχώς δεν είναι μια one-off δουλειά. Και εν τέλει συζητήσαμε και τα δύο προϊόντα τα οποία έχουμε και μπορούμε ουσιαστικά να πιάσουμε όλη αυτή τη ζήτηση που είδαμε στο πρώτο στάδιο, με την οποία και ουσιαστικά εμείς συνεργαζόμαστε με τη Web Hotelier για αυτά τα προϊόντα, οπότε μπορούμε να το συζητήσουμε και αυτό. Και αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας.